Φτάσαμε μπροστά από το Mercado de San Miguel, το οποίο χτίστηκε αρχικά το 1916 και το 2003 το αγόρασαν οι ιδιώτες και το μετέτρεψαν σε αυτό που βλέπουμε σήμερα. Δηλαδή μια αγορά γεμάτη καταστήματα με φαγητά κλπ. Το οποίο έχει ανακαινιστεί πρόσφατα και βλέπω ανακαινίζεται ξανά, γιατί έχει σκαλωσιές απ' έξω και κάνουν κάποια έργα αναστήλωσης εδώ. Θα μπούμε λοιπόν μέσα να ρίξουμε μια ματιά. Βλέπουμε ένα μαγαζί με μπριζόλες και διάφορα κρέατα, μπιφτέκια και φτεδάκια. Μυρίζει κρέας. Εδώ βλέπουμε ένα μεγάλο κομμάτι κρέατος. Αλλά πάμε να προχωρήσουμε να δούμε τι άλλο έχει. Είναι φρέσκα και τα ψήνουνε κιόλας. Έχουν δηλαδή και τα κρέατα μπροστά να τα πουλήσουν και να τα ψήσουν να τα φας εκείνη την ώρα. Εδώ έχουμε κασέρια, τυριά, ψωμιά, αλατικά, πάρα πολύ φαίνεται. Έχει να γευτούμε εδώ λέει ένας μικρός δίσκος από αυτά τα μεζεδάκια πάνω κοστίζει 10 ευρώ. Βλέπουμε ότι είναι λίγο συγκεκριμένες οι τιμές, αν θέλετε, γιατί είμαστε σε πολύ τουριστικό μέρος. Αυτά εδώ τα ας πούμε δείγματα από ψωμί με γουακαμόλε κοστίζουν 4 ευρώ το ένα. Wow. Φαίνονται πετανόστιμα, εγώ πραγματικά πεινάω κιόλας και είμαι έτοιμος να τα φάω όλα, αλλά συνεχίζουμε πρώτα να τα δούμε όλα. Έχουμε γλυκά. Βασικά δεν είναι γλυκά, είναι αλμυρά. Έχουμε ψωμί, το οποίο έχει πάνω κασέρι, το οποίο έχει πάνω μαρμελάδα. Δηλαδή γλυκόξινη γεύση από ό,τι κατάλαβα. Ένα από αυτά κοστίζει 1,90 λέει. Τα λεγόμενα tapas. Θα μιλήσουμε για αυτά σε λίγο. Και εδώ απέναντι έχουμε κάποιες ελιές. Έχει και πολύ φασαρία, δεν ξέρω αν ακουγόμαστε καλά. Εδώ έχουμε σουβλάκι από ελιές, δηλαδή έχουμε ουσιαστικά οδοντογλυφίδα που έχουμε τσιμπήσει διάφορες ελιές και σαλάμι, κασέρι, ζαμπόν και αυγά. Έχουμε κάποια μπαχαρικά. Μέχρι και μύδια βλέπω μέσα στις ελιές, δηλαδή πρόκειται για ένα σάντουιτς ελιάς. Αντί για ψωμί έχει ελιά. Εδώ βλέπουμε άλλες λιχουδιές, πολύ δημιουργικές, οι οποίες πόσο κοστίζουν, 8 ευρώ οι δύο. Βλέπω βασικά κάνουν 4,5 ευρώ η μία, αλλιώς παίρνεις με 8 ευρώ 2. Κάνουν αυτή την προσφορά και σου βγαίνει 4 ευρώ η μία. Το τυρί που έχουμε εδώ είναι μπουράτα ή μοτσαρέλα. Και τώρα θα δούμε κάτι ακόμα που λέγεται μπάος. Τι έχει μέσα? Αυτά έχουν κρέας, έχουμε τσορίσο, δηλαδή λουκάνικο, έχουμε πόγιο, δηλαδή κοτόπουλο, έχουμε σέρδο, δηλαδή χοιρινό, έχουμε διάφορα τέλος πάντων, έχουμε μέχρι και καλαμάρι, ταπόδι, πουλπο εδώ. Πολλές επιλογές. Βλέπετε ότι γίνεται πανικός γύρω μας, είναι γεμάτος ο χώρος. Οι άνθρωποι έρχονται εδώ για να φάνε και για να πιούν επίσης. Εδώ έχουμε ραπ και μπέικελ από Σολομό, όπως και τι άλλο έχουμε εδώ πάνω, καναπές σουρτίδος που πρώτη φορά το βλέπω, είναι αυτό το ψωμάκι με λίγα θαλασσινά από πάνω και σαλτσούλα. Έχουμε λοιπόν μόνο φαγητά από θαλασσινά εδώ. Και ραπ. Πολύ ωραία. Εδώ κάτω έχουμε σολομό. Σολομό, τόστα από σολομό με αβοκάδο, το οποίο κάνει βέβαια 8 ευρώ, έτσι, μία φέτα. Και εδώ έχουμε κάποιες άλλες λιχουδιές με σολομό. Έχουν βάλει το σολομό πάνω σε ένα φύλλο μαρουλιού και πάνω έχει λίγο κρεμμύδι. Και ονομάζεται σεβίτσε σολομού και κοστίζει 14 ευρώ και 50 cents. Αυτό εδώ λοιπόν που βλέπουμε. Σχετικά μικρές ημερίδες, μου κάνει εντύπωση πόσο ακριβά είναι. Βέβαια θα μου πεις ο σολομός είναι ακριβώς γενικά, οπότε βγάζει νόημα σε κάποιο βαθμό. Στο Mercado de San Miguel συναντάμε μια μεγάλη ποικιλία θαλασσινών, από φρέσκους κάβουρες μέχρι μικρές γευστικές δημιουργίες με ψάρια. Οι λιχουδιές αυτές προσφέρουν μια εντυπωσιακή παρουσίαση από τις τοπικές γαστρονομικές παραδόσεις. Εδώ έχουμε κάποια ψάρια μπροστά μας στον πάγο. Δεν γνωρίζω την ονομασία, ιδίως αυτού του ψαριού εδώ πέρα. Ίσως κάποιος μπορεί να μας βοηθήσει στα σχόλια. Υπάρχει και ένας ξυφίας, όχι ξυφίας, πάντως ένα ψάρι το οποίο μου έκανε εντύπωση εδώ. Αυτό είναι ψεύτικο. Ναι, δεν είμαι σίγουρος. Και αυτό εδώ, επίσης δεν ξέρουμε το όνομα. Ναι. Εδώ έχουμε και κάποια τηγανιτά θαλασσινά. Μόλις βγήκαμε από την αγορά του φαγητού και μας έκανε μεγάλη εντύπωση. Ναι, το Mercado de San Miguel πραγματικά αξίζει να το επισκεφτείτε. Βέβαια, δεν είμαι σίγουρος αν αξίζει να καθίσετε εδώ να φάτε. Εμείς αποφασίσαμε να μην καθίσουμε γιατί πρώτον δεν υπάρχει χώρος. Δεύτερον, είναι πανικός εκεί μέσα, γίνεται από κόσμο και δεν αισθάνεσαι τόσο όμορφα γιατί περνάει ο κόσμος από δίπλα σου. Και τρίτον, είναι λίγο συγκεκριμένες οι τιμές. Έτσι, πάμε κάπου κοντά. Θέλουμε να βρούμε κάτι ντόπιο να φάμε τάπας ουσιαστικά. Θα εξηγήσουμε σε λίγο τι είναι το τάπας. Λιχουδιές. Ας πούμε λιχουδιές που συνοδεύουν το ποτό σου. Λέγεται τάπας γιατί έμπαινε από πάνω από το ποτό σου και τάπαρε, ας πούμε, τάπωνε το ποτό σου, το κάλυπτε από πάνω. Αυτό ήταν λοιπόν το Mercado de San Miguel. Πάμε λοιπόν να φάμε τάπας και τα λέμε στο επόμενο.